to my heart, the only place I feel alone. I need the fire inside. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και είμαστε πραγματικά έτοιμοι να ξετυλίξουμε το νέο μας αφιερωματικό προορισμό που δεν είναι άλλος από το Βελβεντό, Δήμου Σερβίων Βελβεντού. Φτάνοντας στο Βελβεντό, είχαμε τη χαρά να συναντήσουμε τον Αντιδήμαρχο Σερβίων Βελβεντού. Ο κύριος Τέτος μας μίλησε για το στολίδι του Δήμου Σερβίων Βελβεντού. Μας ανέφερε τους λόγους για τους οποίους ο επισκέπτης πρέπει να επισκεφτεί το Βελβεντό. Όπως επίσης και γιατί αποτελεί έναν προορισμό που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τους μεγάλους τουριστικούς προορισμούς τόσο της χώρας μας όσο και του εξωτερικού. Έχουμε την χαρά να βρισκόμαστε στο πρώην Δημαρχείο της πρώην έδρας του Δήμου Σερβίων Βελβεντού και να συνομιλήσουμε με τον Αντιδήμαρχο Σερβίων Βελβεντού, ο οποίος θα μας δώσει περισσότερες πληροφορίες τόσο όσον αφορά την τουριστική προσέλευση του κόσμου στο Βελβεντό, όσο και για το ίδιο το πραγματικό αυτό στολίδι της Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε Τέτο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πολύ που ανοίξατε τις πύλες αυτού του πανέμορφου ορεινού χωριού, της πανέμορφης ορεινής κομμούπολης, να πούμε, του δημοτικού διαμερίσματος του Δήμου Σερβίων Βελβεντού. Το Βελβεντό, έναν τουριστικό προορισμό για όλες τις εποχές του χρόνου. Εμείς έχουμε την ευκαιρία να το επισκεπτούμε τέλος του φθινοπόρου, αρχές του χειμώνα, με αποτέλεσμα να δούμε μια πραγματικά πολύ εντυπωσιακή εικόνα της φύσης που το περιβάλλει. Καλησπέρα σας. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα στο Βελβεντό. Εγώ είμαι ο Νίκος Οτέτος, αντιδήμαρχος του Δήμου Σερβίων Βελβεντού και χωρικός αντιδήμαρχος στον πρώην Δήμο Βελβεντού, κάποτε Ιστριακός Δήμος, με τις τέσσερις κοινότητες, το Πολύφητο, την Αγία Κυριακή, το Καταφύγιο και το Παλιογράτσινο. Αυτό ήταν ο παλιός κάποτε Ιστριακός Δήμος. Αριθμεί περίπου στις 4.000 κατοίκους. Είναι από τις πιο όμορφες κομμοπόλεις, θα πω εγώ, της περιφέρειάς μας. Νομίζω ότι αυτό δεν χρειάζεται να το λέμε εμείς, το γνωρίζει ήδη όλος ο κόσμος. Η κομμόπολη μας, θα πω, δεν θα πω χωριό, η κομμόπολη μας είναι καταρχήν μια περιοχή στην οποία δραστηριοποιούνται οι συνεταιρισμοί, ο συνεταιρισμός στη Δήμητρα, ο συνεταιρισμός στις υπόπικες γυναικείες, ο συνεταιρισμός με τα παραδοσιακά γλυκά που κάνει και τις μαρμελάδες. Τώρα, όσον αφορά για το τουριστικό κομμάτι, νομίζω ότι το Βελβεντό έχει ξεπεράσει τα όρια της περιφέρειας. Πανελλαδικά το γνωρίζουν σχεδόν σε όλη την Ελλάδα και έρχονται επισκέπτες από όλη την Ελλάδα. Καθημερινά δεχόμαστε επισκέπτες. Τώρα θα σας πω ότι αύριο, την Κυριακή, νομίζω κάθε μέρα έρχονται γκρουπ τουρίστες, δραστηριοποιούνται και αρκετοί συλλόγοι, οι οποίοι σε συνεργασία με άλλους συλλόγους φέρνουν αρκετό κόσμο. Νομίζω ότι η ομορφιά ξεπερνάει τα στενά χωρικά του νομού μας. Το Βελβεντό μπορεί να το επισκεφτεί ο κόσμος όλο τον χρόνο. Είναι πανέμορφο, με τη λίμνη, με την παιδιά του και με τα πιέρια όρη που είναι, νομίζω, από τα πιο όμορφα δάση και όρη σε όλη την Ελλάδα. Mm-hmm. Το Βελβεντό, γιατί αποτελεί έναν τόσο δυνατό τουριστικό προορισμό? Καταρχήν είναι ο κόσμος. Ο κόσμος, για να δώσω το στίγμα, και δεν είναι, ας πούμε, ούτε τοπικιστικό ούτε εγωιστικό, είναι εργατικός, φιλόξενος και δραστήριος. Δηλαδή, στο παραγωγικό κομμάτι θα έλεγα ότι αυτό το δείχνουν και οι συνεταιρισμοί και τα οικονομικά μεγέθη. Και όχι μόνο, υπάρχουν και οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα, οι ελεύθεροι επαγγελματίες που δίνουν το δικό τους στίγμα σε όλη την περιοχή, και νομίζω ότι και είναι και οι γλεντζές. Ο κόσμος στο Βελβεντό ξέρει να εργάζεται και ξέρει να διασκεδάζει. Και αυτό περνάμε και στον κόσμο που έρχεται στο χωριό μας. Να σας δώσω, ας πούμε, να σας πω κάτι. Τελευταία είχαμε την Εθνική Ελλάδος το 2004. Τα παιδιά επισκέφτηκαν για πρώτη φορά το χωριό μας και μείναν έκθαμβοι. Αυτά που μας έχουν πει δηλαδή για το Βελβεντό, καταρχήν και αυτό που είπατε στην αρχή, ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά από τα αστικά κέντρα και το δεύτερο μεγαλύτερο, τη Θεσσαλονίκη. Είναι 135 χιλιόμετρα ακριβώς από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Νομίζω σε μία ώρα και ένα τέταρτο ο επισκέπτης της Θεσσαλονίκης, που είναι και το μεγάλο αεροδρόμιο που μπορεί να κατέβει από οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας, μπορεί εύκολα να επισκεφτεί το Βελβεντό. Υπάρχουν τα ξενοδοχεία, υπάρχουν τα καταστήματα
όσον αφορά για το φαγητό. Νομίζω ότι ο επισκέπτης μπορεί να του προσφέρει ο κόσμος του Βελβεντού, ο εμπορικός κόσμος και όχι μόνο, να περάσει ένα Σαββατοκύριακο ή ξέρω μια μικρή εκδρομή πολύ ευχάριστα και να έχει τις καλύτερες εντυπώσεις όταν θα φύγει από το Βελβεντό. Το Βελβεντό προσφέρεται και για αθλητικό τουρισμό, προσφέρεται και για θρησκευτικό τουρισμό, υπάρχουν τα θρησκευτικά μνημεία. Νομίζω ότι καταρχήν η εκκλησία, η κεντρική εκκλησία της Παναγίας Θεοτόκου είναι ένα μνημείο απαράμιλης ομορφιάς. Ναι. Το Λαογραφικό μας Μουσείο, στο οποίο ο Λαογραφικό Μουσείο έχει αποσπάσει τα καλύτερα σχόλια, αν διαβάσετε δηλαδή τα σχόλια των επισκεπτών θα καταλάβετε γιατί πράγμα σας μιλάω. Στις αθλητικές μας εγκαταστάσεις νομίζω ότι έρχονται ομάδες αλφα-εθνικής, όχι νομίζω, έρχονται ομάδες αλφα-εθνικής για προετοιμασία. Έχει έρθει η εθνική μπάσκετ, είναι και το κλειστό γυμναστήριο, είναι το ξενοδοχείο δίπλα, είναι το δημοτικό κατάστημα το οποίο δουλεύει ιδιώτης το μετόχει και τα μαγαζιά, τα καταστήματα της πλατείας και στον ιστό της πόλης. Νομίζω ότι δεν λείπει από ένα τουριστικό, στο οποίο εγώ θα σας έλεγα με τουριστικούς προορισμούς του εξωτερικού. Συνδυάζει φυσικά και τον εινοτουρισμό, που αυτό και αν είναι πολύ σημαντικό, μιας και συμμετέχει στην διαδρομή του δρόμου των κρασιών Βορείου Ελλάδος και νομίζω ότι και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Ένας ολοκληρωμένος τόπος, δηλαδή ο επισκέπτης ερχόμενος στο Βελβεντό, μπορεί πραγματικά να περάσει ένα διήμερο τουλάχιστον γεμάτο. Και όχι μόνο. Θα σας έλεγα για τα τρία επισκέψιμα ενωπία. Υπάρχουν και μικροί αμπελουργοί, οι οποίοι και αυτοί ετοιμάζουν δικά τους ενωπία, αλλά νομίζω τα τρία επισκέψιμα ενωπία είναι ξεχωριστά με τα κρασιά που έχουν αποσπάσει διεθνή βραβεία. Νομίζω ότι έχετε πάει, δεν ξέρω αν έχετε πάει, αλλά θα τα επισκεφτείτε. Είναι χάρμα ιδέστε για να... Νομίζω ότι... και όχι επειδή... Νομίζω ότι το κρασί του Βελβεντού, πέρα από τα παιδιά που ασχολούνται με τα ενωπία τους και προβάλλουν μόνοι τους το προϊόν τους, έχουν αποσπάσει τα διεθνή βραβεία γιατί η περιοχή ενδείκνυται για την παραγωγή κρασιού. Τις τελευταίες μέρες ολοκληρώνουμε ένα έργο του Leader, το οποίο αν όπως μπήκατε στην αρχή στο Βελβεντό, στον Άγιο Νικόλα δεξιά που στρίβεται, κάνουμε ένα Ινφοκιόσκι, το οποίο θα έχει μέσα ηλεκτρονικούς υπολογιστές, κάμερες και τα υπόλοιπα, τηλεόραση, DVD, στο οποίο κάθε επισκέπτης θα σταματάει, θα μπορεί ηλεκτρονικά να ενημερώνεται για όλη την ιστορία και για όλη την τοποθεσία του Βελβεντού, πού ακριβώς θέλει να πάει, πώς θα πάει και γιατί πρέπει να πάει. Και μαζί με αυτό τώρα ολοκληρώνεται το έργο τώρα, μπορεί να πάρει πληροφορίες από το Δημαρχείο, από το δημοτικό κατάστημα που υπάρχει στο Βελβεντό, από τους συλλόγους, είτε αυτός είναι αεροβατικός, είτε είναι αθλητικός, είτε είναι μορφωτικός. Υπάρχουν από το ΚΕΠ που μπορεί να πληροφορηθεί και από τον ίδιο τον εμπορικό σύλλογο. Νομίζω ότι κάνουμε μια προσπάθεια όλοι μαζί, φορείς και δημοτική αρχή, να έχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά την επισκεψιμότητα και όχι μόνο το Βελβεντό, θα έλεγα και γενικά, αλλά επειδή αυτή τη στιγμή μιλάμε μόνο για το Βελβεντό, θα σας έλεγα ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό στάδιο πληροφόρησης. Κύριε Τέτρο, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για ακόμη μια φορά. Θα ξαναγηθούμε με πολύ ωραίο τρόπο στην περιοχή σας και θα έχουμε την ευκαιρία τηλεοπτικά τουλάχιστον να ανακαλύψουμε τις ομορφιές αυτού του μαγικού τουριστικού προορισμού που δεν είναι άλλος από το Βελβεντό, Δήμου Σερβίων Βελβεντού. Εγώ να σας ευχαριστήσω καταρχήν. Νομίζω ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να επισκεφτούμε και τα υπόλοιπα χωριά που πλαισιώναν τον πρώην Καποδιστριακό Δήμο Βελβεντού, και το Πουλήφητο και την Αγία Κυριακή και το Καταφύγι, το χωριό του Αλέξη Ζορμπά και το Παλαιογράτσινο. Είναι τέσσερα πανέμορφα χωριά, γιατί νομίζω ότι τα χωριά με το Βελβεντό είναι ένα και ταυτό. Νομίζω ότι η προσπάθειά σας είναι καταπληκτική. Σας συγχαίρω για την εκπομπή σας. Εντάξει, δεν χρειάζεται να σας πω εγώ για την τηλεθέαση που έχετε, τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Σας εύχομαι τα καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Μία ακόμη βόλτα στα στενά σοκάκια του Βελβεντού. Θα μας αποκαλύψει τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να περιηγηθείτε όσοι το επιλέξετε σαν τον επόμενο τουριστικό προορισμό. Ποια είναι τα αξιοθέατα, οι επισκέψιμοι χώροι, αλλά και τι extreme sports μπορείς να κάνεις εάν πας στο Βελβεντό. Το
Το Βελβεντό, με εναλλακτικές ονομασίες, ο Βελβεντός ή ο Βελβεντός ή το Βελβεντό, είναι μια κομμόπολη της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης και έδρα της Δημοτικής Ενότητας Βελβενδού του Δήμου Σερβίων Βελβεντού. Για το όνομα της πόλης έχει διατυπωθεί η άποψη ότι προέρχεται είτε από το λατινικό Beneventum, είτε από τις αρχαίες Ούαλες, πόλη που αναφέρει ο Πτολεμαίος. Σύμφωνα με άλλη εκδοχή, η ονομασία του οικισμού σχετίζεται με την αρχαία θρακική θεότητα Βενδό. Λείψανα αρχαίου οικισμού έχουν εντοπιστεί στο ύψωμα Παλιόχωρα, που βρίσκεται μερικά χιλιόμετρα νοτιοδυτικά του Βελβεντού. Το Βελβεντό είναι μια περιοχή με επιφανείς κατοίκους. Από το Βελβεντό κατάγονταν ο επίσκοπος Κίτρους Ζαχαρίας, ο Λόγιος ιερομόναχος και τοπικός ευεργέτης Γεώργιος Ακελαρίου, ο χειρούργος και ιατροφιλόσοφος Δημήτριος Μπίδρας, οι σύντροφοι του Ρίγα Φεραίου, Παναγιώτης και Ιωάννης Εμμανουήλ, ο πολεοδόμος Σταμάτης Κλεάνθης, ο διαπρεπής παιδαγωγός Χαρίσιος Παπαμάρκου, ο Λόγιος Νικόλος Παπαευαγγέλου, ο στρατιωτικός αρχίερχος, γαμπρός του στρατηγού Μακρυγιάννη και προσωπικός γιατρός των παιδιών του Γεώργιος ο Πρώτος, Γεώργιος Παπαζήσης, οι μακεδονομάχοι Μάρκος Παλαμίδης, Αντώνιος Ρήγας, Αθανάσιος Τζουράλης, Δημήτριος Χατζηζήσης, ο Χαρίσιος Λάμπρου, ο οποίος διατέλεσε αργότερα και δήμαρχος Βελμεδού, και ο Γεώργιος Χατζόπουλος και ο πολιτικός Γιάννης Αντωνιάδης. Ο Βελβεντός, με πληθυσμό 4.000 κατοίκων, απλώνει τις γειτονιές του σε ύψος 450 μέτρων κάτω από το δοσωμένο ορεινό όγκο των Πιερίων. Με μια πιο προσεκτική ματιά, ανάμεσα στα νεόκτιστα κτίρια, εύκολα θα ανακαλύψετε αρκετά όμορφα αρχοντικά θεσσαλομακεδονικής αρχιτεκτονικής που χτίστηκαν το 18ο και 19ο αιώνα. Το ιστορικό κέντρο, τα στενά σοκάκια, τα παραδοσιακά και σύγχρονα σπίτια, οι στολισμένες από λουλούδια αυλές, οι μικρές πλατείες και οι όμορφες γωνιές του συνθέτουν ένα πολύχρωμο μοσαϊκό χαμένο μέσα σε ένα καταπράσινο μικρό κάμπο, γεμάτο μυρωδάτα, φρούτα και πολλά νερά. Από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα του Βελβεντού είναι το αρχοντικό Κόνστα, που φιλοξενεί τη συλλογή του Λαογραφικού Μουσείου. Οι μικρές γειτονιές του Βελβεντού, όπως η Ψηρή, η Παράγκα, η Τσαμπλάκ, αλλά και το κέντρο του οικισμού με τα διατηρηταία κτίρια μακεδονικής αρχιτεκτονικής. Για τους περιηγητές, στα μνημεία της Ορθοδοξίας υπάρχουν 80 αξοκλήσια, εκκλησιές και μονές για να επισκεφθούν στην περιοχή. Ενώ μπορείτε να κάνετε κοντινές διαδρομές στο χωριό καταφύγιο με τα τρεχούμενα νερά φωλιασμένο στα καταπράσινα Πιέρια, στα όμορφα Σέρβια, στην τοποθεσία Μετόχη, με την φοβερή θέα στο Βελβεντό και τη λίμνη Πολυφίτου, την παραλίμνια διαδρομή μέχρι το φράγμα της τεχνητής λίμνης Πολυφίτου, αλλά και να επισκεφτείτε τα επισκέψιμα εινοπία της περιοχής. Είναι η γνωστή διαδρομή του κρασιού των λίμνων, μία από τις διαδρομές των δρόμων του κρασιού της Βορείου Ελλάδος. Ανάμεσα στα παραδοσιακά τοπικά προϊόντα της περιοχής είναι τα ροδάκινα, τα μήλα, οι μαρμελάδες, τα κρασιά από τους αμπελώνες Βελβεντού. Εάν επισκεφτείτε το Βελβεντό, δοκιμάστε τα παραδοσιακά σαρμάδια με πληγούρι, την κουγκουσόπιτα και για γλυκό τις εξαιρετικές παραδοσιακές τουλούμπες της περιοχής. Κάνοντας τη βόλτα μας στα γραφικά παραδοσιακά σοκάκια του Βελβεντού, κάναμε στάση στην κεντρική πλατεία. Εκεί συναντήσαμε τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, με τον οποίο μιλήσαμε τόσο για την τοπική κουλτούρα, για την γαστρονομία της περιοχής, αλλά ανταλλάξαμε και πολλές πληροφορίες γύρω από το Βελβεντό. Διασχίζοντας τα στενά δρομάκια του Βελβεντού, φτάσαμε στην εξαιρετικής ιστορικής αξίας εκκλησία της Κοιμήσεως της Παναγίας της Θεοτόκου. Εκεί συναντήσαμε τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, με τον οποίο μοιραστήκαμε ωραίες πληροφορίες για την περιοχή. Thank you.
σε ένα από τα πιο όμορφα σημεία εδώ του Βελβενδού, μπροστά από την εκκλησία της Θεοτόκου. Την κεντρική μας εκκλησία. Την κεντρική εκκλησία, κύριε Δημήτρη. Το Βελβεντό, ένας προορισμός πραγματικά πανέμορφος, με στοιχεία μέσα ακόμα και στην ίδια την περιοχή, την Κωμόπολη του Βελβεντού, που μπορεί να επισκεφτεί οποιοδήποτε έρθει στην περιοχή. Και ένα από αυτά φυσικά είναι και το σημείο που βρισκόμαστε, τόσο όμορφο και τόσο γαλήνιο, που πραγματικά αξίζει την επίσκεψη. Εδώ είναι η κεντρική μας εκκλησία του χωριού, εκεί μες στη Θεοτόκου. Είναι ένα από τα βυζαντινά μνημεία, όπως έχουμε και άλλα 3-4 μνημεία βυζαντινά. Έχει χτιστεί το 1804-1807. Τα άλλα μας βυζαντινά μνημεία είναι στην είσοδο του χωριού, όπως μπαίνουμε στο Βελβεντό. Είναι ο Άγιος Μινάς, πιο πάνω ο Άγιος Νικόλαος και η Αδημήτρη Γρυτσιάνης, ένα μνημείο. Ο πολιούχος της περιοχής. Ο πολιούχος είναι εδώ, εκεί μες στη Θεοτόκου. Εδώ, η εκκλησία μας, η κεντρική. Πολύ ωραία. Άρα φαντάζομαι ότι το καλοκαίρι... Το 15 Αύγουστο, που έχουμε τη μεγάλη πανήγερη της κήμης στη Θεοτόκου. Εδώ στο Βελβεντό. Το Βελβεντό είναι τόπος ευλογημένος. Είναι, όντως. Βουνό και λίμνη. Πραγματικά το οξυγόνο που αναπνέει στην περιοχή και η ζωντάνια που σου δίνει μια βόλτα, μια περίγηση στα πολύ ωραία γραφικά σοκάκια της μας αφήνουν με τις καλύτερες εντυπώσεις. Εσείς που είστε ένας άνθρωπος χρόνια εδώ στο Βελβεντό. Εδώ, γεννηθείς εδώ, Βελβεντό. Πώς το παρουσιάζετε τον τόπο σας, τι θα λέγατε για το Βελβεντό? Το Βελβεντό είναι πανέμορφο, το ξέρουν βέβαια παντού σε όλη την Ελλάδα. Έχει πολλά μνημεία, έχει πολλά, όπως είπατε, συνδυάζει το βουνό, τα πιέρια όρη, το φλάμπορο, την τεχνική μας λίμνη, τη λίμνη του Πουλυφίτου. Ύστερα εδώ ο κόσμος είναι, βασικά είναι αγροτικός, με τα ωραία μας ρουδάκια που έχουμε, τους δύο μεγάλους συνεταιρισμούς, τη Δήμητρα, τον Ασεπόπ. Πολλά άλλα μνημεία, έτσι παλιά, αρχαία, πολλά ενοποιεία, γενικά πολλά που βγάζουμε και τα κρασιά και τα τσίπουρα εδώ πέρα. Έχετε παραγωγή τοπικών προϊόντων, άφθων για πολλά την περιοχή. Μιας και είστε καθαρά αγροτική καθαρά και κτηνοτροφική, περιοχή. Και επίσης έχετε μια καταπληκτική κουζίνα. Και από την κουζίνα μας βέβαια, είναι πάρα πολύ καλή η κουζίνα, έχουμε πολύ ωραία μαγαζιά, ταβέρνες, πολύ ωραίες για φαγητό, να έρθει κάποιος ξένος να δοκιμάσει τα τοπικά εδέσματα, πάρα πολλά πράγματα, ναι. Τι θα προτείνατε στους ανθρώπους που θα έρθουν εδώ πέρα στην περιοχή οπωσδήποτε να δοκιμάσουν από την παραδοσιακή κουζίνα? Τα ωραία μας τα σαρμάδια, τα γιαπράκια που λέμε, τα ωραία τα λουκάνικα, τα τοπικά και γενικά πάρα πολλά. Τις πίτες τις ωραίες. Τι είναι η γκουγκουσόπιτα? Νηστίσιμη πίτα, νηστίσιμη. Νηστίσιμη πίτα. Με καρύδια, που κάνουν πάρα πολύ ωραίες πίτες εδώ και πολύ... Ευκαιρία λοιπόν όσοι έρθετε να μην μείνετε μόνο στην πανέμορφη ξενάγηση αλλά να εστιάσετε και στην γαστρονομία της περιοχής. Η περιοχή που περιβάλλει γύρω το Βελβεντό είναι πραγματικά μια περιοχή άξια για επίσκεψη. Και αυτό γιατί υπάρχει το Φαράγγι, υπάρχει το βουνό των 9 μουσών, έτσι, τα πιέρια και φυσικά η πανέμορφη θέα στη λίμνη Πουλυφίτου. Ο επισκέπτης έρχεται στο Βελβεντό. Εδώ πέρα βρισκόμαστε, να πούμε, όπως είπαμε και στην αρχή, στο κέντρο. Στο κέντρο, στην κεντρική μας εκκλησία. Στην καρδιά του χωριού, της περιοχής. Μπορεί να ανέβει σε τι αποστάσεις και να επισκεφτεί τις περιοχές αυτές? Μπορεί, εδώ στο σκεπασμένο που έχουμε τους καταράκτες να ανέβει. Στο βουνό πάνω έχουν πολλά μονοπάτια για περπάτημα. Στη λίμνη κάτω να κατεβεί και μέσα στο χωριό, οπουδήποτε, έτσι. Είναι όλες κοντινές οι αποστάσεις. Είναι κοντινές, μπορεί δηλαδή με το αυτοκίνητο? Με το αυτοκίνητο και με τα πόδια μπορεί να περπατήσει στο Φαράγγι που έχουμε αυτό το σκεπασμένο. Πάρα πολύ ωραία πράγματα και αξίζει ένας ξένος να έρθει να το δει το Βελβεντό. Είναι πάρα πολύ ωραίο, θα ευχαριστηθεί. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συνάντηση που είχαμε. Εμείς συνεχίζουμε την περίγησή μας και την ξενάγησή μας εδώ στον πανέμορφο αυτό ορεινό τουριστικό προορισμό της Δυτικής Μακεδονίας, το Βελβεντό. Μιλήσαμε για extreme sports, για αναβάσεις στο βουνό, για canoeing, για αεροπτερισμό και ήρθε η ώρα να δούμε ακριβώς πού και πώς μπορείτε να τα κάνετε όλα αυτά έχοντας σαν βάση το Βελβεντό, Δημουσερβίων Βελβεντού. Εάν επισκεφτείτε το Βελβεντό, μπορείτε να κάνετε υπαίθριες δραστηριότητες και extreme sports.
ορειβασία από το Βελβενδό σε μονοπάτια στα βορειοδυτικά Πιέρια. Στη θέση Γιούρτα, σε υψόμετρο 1450 μέτρων, λειτουργεί καταφύγιο του Ορειβατικού Συλλόγου Βελβενδού. Κανόινγκ στο Φαράγγι Σκεπασμένο. Αεροπτερισμό στην Παλιά Καστανιά. Επίσης, κάθε χρόνο τον Ιούλιο στην Παλιά Καστανιά του Δήμου Σερβίων Βελβενδού διεξάγεται το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Αεροπτερισμού. Ορεινή ποδηλασία στα Πιέρια, αλλά και ποδηλασία γύρω από τη λίμνη Πολυφίτου. Όπως επίσης, κάθε χρόνο διοργανώνεται και ο Πανελλήνιος Ποδηλατικός Γύρος της λίμνης Πολυφίτου. Ο Σύλλογος Μηχανοκίνητου Αθλητισμού Κοζάνης διοργανώνει κάθε χρόνο το Rally Sprint Ασφάλτου στο Βελβενδό Κοζάνης. Ο αγώνας πραγματοποιείται στη διαδρομή Βελβενδό Καταφύγη μήκους 12 χιλιόμετρων ή στη διαδρομή Βελβενδό Παλιογράτσανο μήκος 7,2 χιλιόμετρων με την υποστήριξη του Δήμου και είναι εγκεκριμένος από την Εθνική Επιτροπή Αγώνων και το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Το όμορφο κλίμα της περιοχής, ο κόσμος που σειραίει στον αγώνα και η φανταστική διαδρομή Μετόχη Παλιογράτσανο φέρνουν κάθε χρόνο δεκάδες συμμετοχές στον αγώνα και πολλούς επισκέπτες. To my heart, the only place I feel alone.